Γεια, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που θα παίξουμε Roblox. Garden of Banban. Και θα παίξουμε με τον Σπύρο, όπως παίξαμε και με τον Brawl Star. Γεια σας, παιδιά. Άμα δεν είδατε αυτό το βίντεο, πήγαινε να το δείτε πρώτα αυτό. Σταμάτη, έχεις μπει. Έλα, είμαι ένας τύπος που χοροπηδάει με μπλε μπλουζάκι. Να πατήσω το play. Περίμενε, πού είσαι? Πάτησα το play, περίμενε. Όπα. Βγες καλέ από το play. Πού είσαι? Μπήκα στο play. Εδώ πέρα μου έχει κάτι portals. Περίμενε λίγο. Σε βρω, περίμενε. HFK. Α! Πούς. Για πήγαινε λίγο στην αρχή. JFK joined you, μου είπε. Σπύρο, περίμενε, μην κουνιάσαι. Μην κουνιάσαι λίγο, Σπύρο. Μην μπεις σε καμιά πόρτα. Μπήκες. Έχω μπει. Σε βρήκα, να είσαι εδώ πέρα είσαι. Σε κυνήγα από πίσω. Πού είσαι? Άσε με. Έλα, περίμενε να βρούμε. Πάμε, παιδιά, πάμε να βρούμε μια πόρτα. Περίμενε! Έλα, εδώ. Πάμε, μπες. Παιδιά, μπήκαμε. Εδώ. Παιδιά, μας σας αρέσει το Garden of Banban και γενικά το Roblox, πατήστε ένα like και ένα subscribe και πείτε τι άλλο παιχνίδι να παίξουμε. Σπύρο, να πατήσω skip. Περίμενε λίγο. You joined JFK. Πατάω skip. Ναι. Πάτησα. Όπα, τι μπορώ να κάνω? Τι είναι αυτό εδώ πέρα τα κουμπιά? Ακολούθαμε. Πού είσαι? Βρήκαμε. Εδώ έχει μια κάρτα, πάλι την. Πού την είναι? Εντάξει, την πήρα εγώ. Σπύρο! Έλα, μπες εδώ. Κάτσε να έχει γιατί. Μπέμε, αυτό το πάρω εγώ. Τι κάνει? Το πατάω. Ωραία, τώρα πάμε να βρούμε τις μπαταρίες. Τι κάνει? Ακόμα τίποτα, γιατί πρέπει να βρούμε πρώτα τις μπαταρίες. Το ίσια να πάρει αυτό το πράγμα. Ναι. Να, τα βρήκα μια μπαταρία. Άσε και σε μένα να πάρω κομπιουτεράκι. Θέλω να το πάρω το κομπιουτεράκι. Ναι, να μην το πάρει. Βρήκε. Καλά, γιατί δεν πετάνε τις μπαταρίες όπου να είναι. Έχουμε 2 drone. Λάγαρε το παιχνίδι. Οπ. Το πάτησε το κουμπί. Παιχνίδι είναι, ρε. Teleport του το είναι. Άκου τι κάνει. Μήπως μπορεί να ανοίξει πόρτα? Περίμενα, θα την ανοίξω. Πώς? Με τα drone. Ωραία. Τι είναι αυτό εδώ πέρα που κάνει αυτό το παιχνίδι? Πρέπει να βγεις από εδώ. Σταμάτη, το βλέπεις? Το drone. Το είδα μπροστά μου. Παιδιά, μην τρομάξετε για αυτό που θα δείτε, γιατί θα πεθάνουμε όλοι μαζί τώρα. Ωραία. Αυτό που είδαμε πριν. Αυτό το έχουμε ξαναπαίξει αυτό το παιχνίδι, το θυμάμαι. Πρέπει να βάλεις μέσα τα αυγά. Ναι, βρες τα αυγά και βάλ τα μέσα. Άμα βρεις κανένα αυγό, βάλ το μέσα. Πώς το βάζω? Τι είναι πώς το βάζω? Το βάλα. Θυμάμαι περίπου τις κρυψώνες που το είχε παλιά, γιατί είχαμε ξαναπαίξει. Εγώ τις θυμάμαι. Δεν ξέρω τώρα αν είναι οι ίδιες. Οι ίδιες είναι πάντα. Οι ίδιες είναι πάντα. Άμα κάνει update το παιχνίδι. Δεν έκανε update. Γιατί? Σπύρο! Πήρα ένα χαρτάκι που λέει Bridge a Friend Day Stickers.
Εγώ παίρνω τα αυγά. Μόνο εμένα μου και το... Drone. Σπύρο, μίλα πιο δυνατά. Πού είναι το drone, καλέ? Δεν ξέρω πού σου πήγε το drone. Σπύρο, μπορείς να μιλάς πιο δυνατά. Ήλθε. Κάτι κάνει. Τι είναι αυτό το παιχνίδι, ρε Σπύρο, τι κάνει? Πρέπει να βάλεις το drone να χτυπήσει τώρα. Και τώρα έπεσε το αυγό. Σπύρο, τι κάνει αυτό το πράγμα? Πρέπει σε λίγο να τρέξεις αυτό. Από αυτό το πουλί. Σπύρο, τι κάνει αυτό το παιχνίδι που πήραμε και οι δύο? Περίμενε να βάλω τα αυγά. Και μετά θα σου πω τι να κάνεις. Να του βάλω στο κεφάλι αυτό το πράγμα. Κάτσε να το βάλω στο κεφάλι, κάτσε. Έλα, νάτος. Το έβαλα. Βάλε άμα έχεις κανένα αυγό. Τι? Έβγαλε μια κάλετα. Πάρε την Πήρα. και Μια πήγαινε εκεί. Να δούμε τι πρέπει να κάνουμε. Και το τι λέει. Εδώ πέρα πάμε. Κάτσε να το ανοίξω. Από εδώ έχεις και άλλες πόρτες. Τέλος πάντων, την άνοιξα. Δεν ανοίγει. Σπίτι δεν περνάω μέσα, γιατί? Πρέπει να το σπάσεις με το drone. Εσύ είσαι μόνο το drone. Εγώ το άνοιξα, εδώ πέρα έβαλα μια καρτούλα. Και οι δύο έχουμε. Κάρτα. Drone. Και πού είναι το drone? Να το. Και πώς μου έρχεται? Πάτα. Το παιχνίδι. Έχει ένα κουμπί. Άσε το κάνω εδώ. Πώς να καλέσω το δικό μου drone? Ένα drone έχουμε. Και το χειριζόμαστε και οι δύο. Πώς? Θέλω να πάει... με αυτό το πάει το παιχνίδι. Με αυτό είναι. Από εδώ μπορείς. Δηλαδή άμα μπορούμε να πάμε, άμα πάμε από εδώ πέρα, Σπύρο μην το πειράξεις. Του πω να έρθει από εδώ. Τυράκτιον 1 μου λέει. Να το! Έχουμε δύο. Πού? Να, εδώ πέρα είναι το δικό σου. Ναι. Τέλος πάντων. Έλα εδώ. Το ακολούθαμε. Να το βάλω να σπάσω το τζάμι. Όχι, το σπάσα για αυτό το τζάμι. Όλα τα άσπασες σου καλέ. Ό,τι τζάμι υπήρχε. Θέλω να σπάσω και τον υπολογιστή. Σπάει. Έλα σε μένα. Παιδιά, πάμε να σπάσουμε τον υπολογιστή. Έλα, drone. Έλα. Έχει κάνει ένα τζάμι, θέλω να σπάσω πράγματα. Όχι, κάτσα πάνω στο καρέκλα. Σταμάτη, κοίτα που είμαι. Πού? Έλα εκεί που ήμασταν πριν. Πού είναι και το πουλί. Περίμενα γιατί δεν μου αφήνει να περάσω. Έλα, εδώ είμαι, πάνω στο δέντρο. Εδώ, δίπλα. Πώς ανέβηκες εδώ πάνω? Έλα, να σου δείξω. Οπα, κάτσε ανεβαίνω. Μπορεί να με βοηθήσει το drone. Όχι, ανέβηκα. Από εδώ πας. Ανέβηκα. Εδώ πας πάνω και από εδώ πας στο δέντρο. Είναι πολύ πιο εύκολο. Εγώ έκανα από την άλλη μεριά. Έλα να πάμε από εδώ. Ακολούθησέ με. Πού πάμε? Το αυγό δεν πρέπει να μας κυνηγήσει. Πού είσαι? Όχι ακόμα. Έλα εδώ. Εν τω μεταξύ είναι και παιχνίδι αυτό το λέγω troll. Είναι παιχνίδι για το drone. Πού είσαι ρε? Εδώ. Έλα εδώ. Εδώ στην πόλτα, δίπλα από το πουλί, καλέ. Έλα εδώ μέσα. Να καλέσω το πράγμα μου, θέλω. Θέλω να με ακολουθήσει το πράγμα. Το ντροουνάκι μου. Εσύ το άνοιξες αυτό, Σπύρο? Ναι, έλα, πάμε. Σπύρο, είσαι επικίνδυνος. Όχι. Όχι αυτό. Όχι αυτό το σημείο, το θυμάμαι. Να πρέπει να πατήσουμε το κουμπί.
Ναι, αλλά μπες πρώτα. Περίμενε. Τι χωρίς να έχεις μπει. Έμενε στο play. Έλα εδώ. Εντάξει, το έκανα. Α! Γεια σταμάτη. Ποιος το έκανε, εσύ? Όχι, εσύ έπεσες. Δεν γίνεται μόνος μου. Παιδιά, γράψτε στα comments. Τώρα τι να κάνω. Μείνε κάτω, δεν ξέρω. Πάτησα back του lobby. Δεν με αφήνει να κάνω τίποτα. Σπύρο. Παιδιά, τώρα που έγινε και αυτό το πράγμα, νομίζω το έχουμε παραπάει λίγο το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like και μια εγγραφή. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.